καλωσορίζουμε στο δίγλωσσο βρεφονιπιακό σταθμό και νηπιαγωγείο μας. Στο United Preschool στοχεύουμε στην ολιστική ανάπτυξη του παιδιού μέσα από τη βιωματική μάθηση. Τα αγγλικά, η μαγειρική, το Messy Sensory Play, η ρομποτική και πολλά άλλα όπως η μουσική, η γυμναστική είναι μόνο μέρος της καθημερινότητάς μας. Παίζουμε και μαθαίνουμε γιατί θέλουμε τα παιδιά μας να έρχονται και να φεύγουν με χαμόγελο. Σε σύγχρονες υποδομές και ολιγομελή τμήματα παρέχουμε στα παιδιά ένα ασφαλές και υποστηρικτικό περιβάλλον. Αυτό που θέλουμε όλοι για τα παιδιά μας. Καλώς ήρθατε! Hello, my name is Martina and I am the English language teacher of the United Preschool. We are following the international preschool curriculum, the IPC from the US. My main concern is to create a happy and supportive learning environment. That's why we're using songs, dancing, games. Moreover, we want to familiarize them with the language and instill the love for books and boost their curiosity. So, welcome to the United Preschool. Γεια σας, είμαι η Έφη και είμαι δασκάλα στο United Preschool. Οι δασκάλοι στο σχολείο μας επιλέγουν τη βιωματική μάθηση, η οποία επιτρέπει στα παιδιά να συμμετέχουν εμπειρικά στη θεματολογία μας και να μαθαίνουν με πολύ πιο εύκολο τρόπο αυτά που εμείς θέλουμε να τους δείξουμε. Αγαπάμε πάρα πολύ το Messy και το Sensory Play, οπότε το εντάσσουμε στην καθημερινότητα των παιδιών. Τα βοηθάει στην κινητική τους δεξιότητα, γιατί ασχολούνται με διαφορετικά υλικά, βοηθάει στη μείωση του στρες, βοηθάει στην κοινωνικοποίησή τους, βοηθάει στο να συγκεντρώνονται πολύ περισσότερο σε μία δραστηριότητα και φυσικά είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι το Sensory Play βοηθάει πολύ τα παιδιά με τις αισθητηριακές δυσκολίες στο να επεξεργαστούν τα υλικά και να ενταχθούν πολύ πιο εύκολα στην ομάδα. Hello, my name is Noah and I'm a member of the IPC program. I'm here to enhance the oral communications of the kids in English, so I hope you will like it. Είμαι ο Μάριος, ο μάγειρας του σχολείου. Τα φαγητά μας ετοιμάζονται καθημερινά από το πρωί με αγνά και φρέσκα υλικά. Δείτε και το νέο σχολικό λεωφορείο μας, όπου με τα ειδικά καθίσματα και όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας μεταφέρουμε τους μαθητές μας από και προς το σχολείο μας και βέβαια σε όλες τις εκδρομές μας.